οικονομία και την αγορά τώρα, συνεχείς αυξήσεις έχουμε στο ελαιόλαδο, οι οποίες οφείλονται και στην μειωμένη παραγωγή στην Ισπανία. Έτσι, και εδώ λογικό είναι η μειωμένη προσφορά και διεθνώς πιέζει τις τιμές προς τα πάνω. Ακριβώς, και πρέπει να πούμε ότι η τιμή στη χοντρική, στην ελληνική αγορά, όπως μας έχουν πει και παραγωγή, έχει ξεπεράσει τα 8 ευρώ και οι εκτιμήσεις λένε ότι μπορεί να φτάσει και... Για τις περιπτώσεις βοημένης κατάστασης που επικρατεί σήμερα. Είμαστε ανίσχυροι εναντί των φαντς, δηλώνουν δανειολήπτες. Για να απαντά κανείς στο τηλέφωνο και να απαντήσουν, δεν δίνουν πληροφορίες, υποστηρίζει. Φυσικά πληροφορίες δεν θα κάνουμε εμείς, πληροφορίες και το πιτάλι. Να τα βάλουμε στον Μαθιά, γιατί έχω παρακολουθήσει τις δηλώσεις και προσπαθώ να βγάλω κάποιο συμπέρασμα και εγώ. Νομίζω είναι καθαρά τα πράγματα, αλλά θέλω τελικά δευτερόλεπτα για να τα δούμε. Πρώτον, η ραδιοφυγή είναι από τις παραγωγές και θα έρθει νόμος μέχρι τους αμέσως επόμενους μήνες για να γίνουν πράξη όλα αυτά που είπαμε. Τα περισσότερα από όσα είπαμε θα γίνουν δύο μήνες αυτές τις εργασίες, θα έχουμε ένα μήνυμα στην ακριβώς. Καταλαβαίνετε, δεν χρειάζεται τώρα. Συγγνώμη, αν καταργηθούν οι μειωμένοι συντελεστές, θα αυξηθούν την ακρίβεια στην αγορά, γιατί πάρα πολύ απλά όλα αυτά θα περάσει στο καταναλωτή. Όλα, αυτό ήταν. Αυτό είναι οι πρώτες δημοσκοπήσεις μετά την νέα διακυβέρνηση, 3 μήνες μετά. Έχουν τα μπανάκια πολλά. Πολύ κακές κριτικές και πολύ κακές απόψεις για διατήρηση των κρίσεων και στις καλλιές και στις κοινωνίες και αναγωγή και χειρότερα στην καλό μας θα κάνουμε ευχάριστα. Τι είναι εδώ μας. Αναμένουμε ότι θα υπάρχει μια αντίδραση του τύπου που είδαμε και προηγουμένως στη δημοσία. Σήμερα αποτελεί δωρεά του κ. Πάνου Κυριακόπουλου. Η δωρεά αυτή δεν αφορά μόνο υλικά αγαθά, αλλά αποτελεί και ένα μήνυμα ελπίδας και αλληλεγγύης. Η πολιτική ηγεσία των αναπολυμνάνων εξέφρασε τη μεγάλη ικανοποίησή της μετά την γεννάκη της ψηφοδέλτης της σχολής. Εγώ διάβασα. Το γράψα. Το μόνο που είχε διαβάσει ήταν από τον Μιχάλης. Τώρα το είπα στη μάνα μου. Τώρα το μάθαμε κι εμείς. Φίλεξε στο χώμα του πατέρα του, το γιο μου. Ο Μαθιός είπε. Αν είσαι αίμα μας, αν είσαι άντρας με τη νύχη των άκρων να κάνεις. Το Λουκιάνι με το γιο της καπετάνισσας. Αστέρι τον γράμμος. Το ζευγάρι ζητήθηκε και σε λίγο θα μετρηστεί. Η μάνα θα το ξεφύγει. Δεν είναι ποτέ για νύχτα. Άμα το δεις και πολύ καλά ξεφύγει, καλύτερο να θέλεις να θυμίσεις μόνο γιατί πού είναι. Για πως μόνο μου σταματάει και φυλάς ύστερα. Και πες στο δαστήμιο ότι κουσουνάθηκε είδα στο μυαλό της και εξέτασε το χαμό του αδερφού της. Σε μένα. Μπορείς να πιστεύεις. Το προσωπημένο να πει και ακριβώς γίνει. Αυτό είναι θυμωμένος, θα μείνεις εύκολα. Κάτι. Δεν φαίνεται λογική. Κάτι μικρό. Τι όμως? Δεν κρακραίο. Άτυχε και ψευτικός. Και έρχεται το παιδί να εργαστεί και εμείς να πάμε να τον δει. Εγώ και εσύ. Ναι, δεν είναι. Ο Μαθιός χειρίζεται
σε παρακαστιανά, ποια δεν είναι θέσεις. Προσευχόμουν, Κατερίνα. Πολύ προσεύχεσαι σήμερα το κάνω. Και πώς έχει γίνει πράγμα και να ενός παιδιού στον κόσμο. Αδρέα παιδί μου, είναι πάση ιερή και άγια η οροσυρία μου. Έπρεπε να ήμουν απόταξη πίσω από την οικογένειά μου. Να συναναστρέφεται και να γεννά παιδιά στα μακτάκιδο. Γιατί μου το έκρυβες τόσο καιρό. Γιατί μου το έκανες αυτό. Γιατί σε αγαπούσες στον αδερφό μου. Δεν έχω κανέναν άλλον. Μόνο εσένα. Μωρέ στο παιδί, τι του λες? Είναι αλήθεια. Την αλήθεια. Θα νομίζω το παιδί του το παιδί θα αποφασίσει μόνο του. Θα τα κανονίσω εγώ. Σωστά. Εμένα αυτό που με στεναχωρεί είναι όλη η κατάσταση με το Μανώλη. Ο ευτελώς περνάει στην ψυχή μου και δεν μπορώ να το δω. Δεν θέλω να σε πάρω. Δεν θέλω να σε πάρω να φτιάξεις το δρόμο να δω τα παιδιά. Με το μεγάλο φιλότερο, με την ισχυρή όλης. Είναι το μεγάλο που το συνεχίζει. Και το σώξαμε. Δεν θέλω να το μιλάω. Εσύ από το χρειάζεται τώρα. Θα χρειάζεται. Δεν είναι το μιλάω. Η επίθεση στο ματιό δεν έχει καμία σχέση με την πεντέτα. Θέλω να σταματήσει να το σκέφτεσαι γιατί έτσι τρομάζει τα γεωλά. Να ξέρεις πως της είπα να πάρει τον παιδί και να φύγω μακριά για να τον προστατέψει. Κάτι είναι κάποια. Ο Πέτρος δεν γυρινεύει σε καμία περίπτωση από την πεντέτα. Ακόμα και αν η πεντέτα έχει ανάψει με ένα φωτιά αναμένη και να καίει.
Καθίστε να πω μόνο ότι οι γυναίκες και παιδιά δεν τα πειράζουν στις vedette. Ποτέ όμως πως υπάρχουν και παράπλευρες απώλειες. Μην δείξω όταν το προκρίζουν. Μαρίνο, όχι κακό φωνάζω. Λείψε σε παρακαλώ αυτές τις σκέψεις. Έτσι θα είμαστε καλά και εσύ και εγώ και η Αρνητούλα και όλοι μας. Εντάξει, ο Πετράκης δεν κινδυνεύει. Τελεία και πάμε. Σου δίνω το λόγο.